πάλι εδώ, έχει πάει 12 παρατέταρτο. Ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης, ο οικονομολόγος, είναι εδώ κοντά μας. Καλημέρα σας, κύριε Βαρουφάκη. Καλώς μας ήρθατε. Και η ερώτησή μας είναι, εδώ που βρισκόμαστε τώρα, τι επιλογές έχουμε κατά την άποψή σας και αν ο δρόμος τον οποίο βαδίζουμε είναι και σωστός για τη χώρα. Και πού οδηγεί κυρίως. Βρισκόμαστε στη μετά το PSI εποχή. Ήταν μια ανούσια διαδικασία διαπραγματεύσεων που οδήγησε σε μια παταγώδη αποτυχία, την οποία την παρουσιάζουν άλλη μια φορά ως τρίαμβο. Γιατί, δεν έχει ελαφρυνθεί το δημόσιο χρέος? Όχι. Μπορεί να ελαφρύθηκε όσο αφορά τα νούμερα, αλλά όχι ως προς την ουσία. Η ουσία, όταν κάνεις ένα κούρεμα, είναι να μην καταλήξεις και να έχεις πτωχεύσει, γιατί αυτό κάναμε. Πυροδοτήθηκαν και τα SCDS, και παράλληλα το χρέος το οποίο σου έχει απομείνει να μην είναι διατηρήσιμο. Δεν είναι τυπική πτώχευση αυτή? Όχι, είναι ουσιαστικότατη πτώχευση αυτή. Κοιτάξτε να δείτε, όταν η General Motors πτώχευσε, όταν η Lehman Brothers πτώχευσε, οι δανειστές της, οι δανειστές αυτών των κρατών επιχειρήσεων, δεν έχασαν μεγαλύτερο ποσοστό από ότι οι δανειστές του ελληνικού δημοσίου, οι ιδιώτες τουλάχιστον. Άρα μιλάμε για μια κανονικότατη πτώχευση, αλλά στην Ευρώπη έχουμε συνηθίσει να παραγάγουμε όχι πολιτική, αλλά εφημισμούς και το ονομάζουμε κάτι διαφορετικό. Αλλά η ουσία ποια είναι αυτή τη στιγμή? Αν αυτή η απομείωση του χρέους έθετε το εναπομείναν χρέος σε μια διατηρήσιμη πορεία, τουλάχιστον δεν θα υπήρχε η δαμόκλειο σπάθα μιας νέας πτώχευσης, ενός νέου default, ενός νέου PSI, νέων μέτρων πάνω από το κεφάλι του ελληνικού δημοσίου και της ελληνικής οικονομίας. Μισό λεπτάκι λίγο, γιατί τα νέα μέτρα δεν σημαίνουν πτώχευση. Σημαίνουν σκληρότερη λιτότητα, αλλά δεν σημαίνουν πτώχευση. Και η Ελλάδα θα βρίσκεται υπό την ομπρέλα μιας πολύ μεγάλης βοήθειας. Να σας το πω πολύ απλά. Σας το πω πάρα πολύ απλά. Αυτή τη στιγμή τι κάναμε? Κάναμε μια ανταλλαγή ομολόγων. Είπαμε ότι σας χρωστάγαμε 100, θα σας δώσουμε 15 και θα σας δώσουμε, τα οποία θα τα δανειστούμε βεβαίως, και θα σας δώσουμε και γύρω στα 30 από τα 100 που σας χρωστάμε, υπό τη μορφή νέων ομολόγων. Εάν αυτή η απομείωση του χρέους, που είναι μεγάλη, 53%, εάν αυτή η απομείωση οδηγούσε σε μια διατηρησιμότητα το χρέος μας, θα σημαίνει ότι τα νέα ομόλογα τα οποία δίνουμε στις αγορές, οι αγορές θα τα αντιμετωπίζουν ως φερέγγια ομόλογα. Δεν τα αντιμετωπίζουν ως φερέγγια ομόλογα. Τώρα, σε μερικούς μήνες από σήμερα όμως. Θα είναι ακόμα χειρότερο. Και θα είναι ακόμα χειρότερα για ένα απλό λόγο. Μα δεν αναμένουμε να αναβαθμιστεί και πάλι η επιστοληπτική μας ικανότητα? Δεν αναμένουμε να φύγουμε? Σε καμία των περιπτώσεων. Από το selective default σε 1 ή 2 μήνες το πολύ? Αφήστε το πώς μας χαρακτηρίζουν. Η ουσία είναι η εξής. Έχουμε διατηρήσει ένα αρκετά μεγάλο χρέος ακόμα, το οποίο δεν είναι διατηρήσιμο για τον απλούστατο λόγο. Πληρώνουμε ένα επιτόκιο της τάξης του 3 με 4%, το οποίο δεν είναι πολύ μεγάλο, σε σχέση με παρελθόντα έτη είναι χαμηλότερο με το πρώτο μνημόνιο. Όμως, το 3-4% τι είναι, τι συμβολίζει αυτό? Συμβολίζει το ρυθμό αύξησης του βουνού του χρέους που μας έχει μείνει. Αυτό πρέπει να το εξυπηρετήσουμε από το εθνικό μας εισόδημα, το οποίο φθήνει με μείον 7%. Αυτά τα δύο νούμερα, ο ρυθμός αύξησης του χρέους και ο ρυθμός αύξησης του εισοδήματος, πρέπει να είναι λίγο πολύ τα ίδια για να θεωρείται το χρέος που μας έχει μείνει μετά το κούρεμα αντιμετωπίσιμο. Δεν είναι. Και αυτό το ξέρουν όλοι. Οπότε, γι' αυτό μιλούν για τρίτο πακέτο στήριξης έξω. Και ξέρετε, δεν μιλάνε για τρίτο πακέτο στήριξης. Λένε ότι είτε θα πάμε σε τρίτο πακέτο στήριξης, είτε η Ελλάδα και η Πορτογαλία θα αποπεμφθούν από την Ευρωζώνη. Αυτή είναι η μεγάλη συζήτηση τώρα μεταξύ Βερολίνου και Φραγκφούρτης συγκεκριμένα. Εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι λοιπόν για μια αλληλουχία, μια ακολουθία κακών μαντάτων τους επόμενους μήνες. Θα έχουμε όλο και μεγαλύτερες υστερήσεις στα φορολογικά έσοδα λόγω της επιδεινούμενης ύφεσης. Της αδυναμίας του πολίτη να πληρώσει. Αυτό δηλαδή, που συμβαίνει εδώ και 2 χρόνια θα συμβαίνει και ακόμα πιο έντονα την επόμενη περίοδο. Θα έχουμε μια ευρωζώνη στην οποία λειτουργούμε με περισσότερο υφεσιακή από ήταν στο παρελθόν, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε η Ισπανία καταβαραθρώνεται. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για πολλά δεινά τους επόμενους μήνες. Συγγνώμη που κομίζω κακά μαντάτα, αλλά δεν νομίζω ότι ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει αυτό. Το ερώτημα λοιπόν είναι, από τη στιγμή που αυτή η πορεία στην οποία βρισκόμαστε δεν είναι διατηρήσιμη, πώς θα μπορέσουμε ως κοινωνία, ως κράτος, ως ιδιωτικός τομέας, ως δημόσιος τομέας, να επιβιώσουμε όσο γίνεται περισσότερο, έως ότου η Ευρώπη αποφασίσει είτε ότι θα το διαλύσει το μαγαζί, είτε ότι θα αλλάξει ρότα. Αυτό είναι το θέμα για την πατρίδα μας αυτή τη στιγμή. Έχουμε κάνει μεγάλα σφάλματα. Το πρώτο μνημόνιο ήταν ένα τεράστιο σφάλμα. Το δεύτερο μνημόνιο ήταν ένα ακόμα μεγαλύτερο σφάλμα, γιατί έπρεπε να έχουμε μάθει τουλάχιστον τα μαθήματα του πρώτου. Τώρα όμως το υπογράψαμε. Πριν σας ρωτήσω για το τι μπορούμε να κάνουμε για να κρατηθούμε έτσι όπως λέτε, να επιβιώσουμε εντός Ευρωζώνης για ένα χρόνο, θέλω να σας ρωτήσω τι άλλες επιλογές είχαμε. Δηλαδή, αν δεν μπει αυτή η υπογραφή στη Νέα Δανειακή Σύμβαση, γιατί τα φώτα ανάψανε, οι υπογραφές δεν πέσανε ακόμα. Αν δεν μπει η υπογραφή,
τι μπορούμε να κάνουμε? Θα είμαστε μια χώρα που σήμερα μπορεί να λέει ευτυχώς επιτοχεύσαμε. Στην άλλη φάση όμως, αν δεν το υπογράψει, δεν θα πει απλώς δυστυχώς επιτοχεύσαμε. Θα παίζει ο ουρανός στο κεφάλι μας σύμφωνα με όλες τις μαρτυρίες. Δεν είναι καθόλου έτσι. Κοιτάξτε, κοιτάξτε, αν δεν είχαμε υπογράψει αυτή τη δεύτερη συμφωνία, τι θα είχαμε χάσει? Θα είχαμε χάσει ένα μεγάλο δάνειο, το οποίο όμως τώρα που το πήραμε, σε τι θα μας βοηθήσει? Θα μας βοηθήσει στο να αποπληρώνουμε τα προηγούμενα δανεικά, τα οποία δεν μπορούμε να αποπληρώσουμε έτσι κι αλλιώς. Και γι' αυτό όλοι οι σοβαροί αναλυτές προβλέπουν ένα τρίτο μνημόνιο. Το οποίο σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή από τα χρήματα που έχουμε λαμβάνει, επειδή υπογράψαμε το δεύτερο μνημόνιο, δεν μπορούμε, το ελληνικό, ο κ. Σαχινίδης δεν θα μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει για να καλύψει καμία δαπάνη του δημοσίου. Ναι, Πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Δεν θα ήμασταν σε ένα περιθώριο, δεν θα ήμασταν πλήρως απομονωμένοι. Για τώρα πού είμαστε? Έχουμε την εγγύηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε τα κεφάλαια που μας δίνει. Τα κεφάλαια αυτό που μας δίνει, μας τα δίνει για να αποπληρώνουμε την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τον ιδιωτικό τομέα. Αυτό που θα έπρεπε να έχουμε πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι: κοιτάξτε να δείτε, εσείς έχετε πρόβλημα να περάσετε αυτά τα δάνεια από την Ομοσπονδιακή Βουλή της Γερμανίας. Παράδειγμα, της Ολλανδίας, της Φινλανδίας. Μην τα περάσετε. Αντί να κάνετε αυτό, αντί να δώσετε σε εμάς χρήματα για να αποπληρώσουμε εμείς τις τράπεζες, που δεν θα καταφέρουμε να το κάνουμε σύμφωνα με τις δικές σας τις αναλύσεις του ίδιου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δώστε τα εσείς στις τράπεζες επανακεφαλοποιώντας τες και όχι μέσα από την παροχή ρευστότητας που κάνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, που δημιουργεί τράπεζες ζόμπι όπως στην Ιαπωνία, που θα είναι καταστροφικές για όλη την Ευρωζώνη, όχι μόνο για μας. Ξέρετε, ένας τέτοιος λόγος να ακουστεί ότι οι Έλληνες δεν θέλουν άλλα δάνεια και ζητούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση την επανακεφαλοποίηση του τραπεζικού συστήματος της Ευρώπης, αυτό θα μας έβγαζε από τη γωνία στην οποία βρισκόμαστε τώρα και στην οποία, ξέρετε, θα χωνόμαστε όλο και περισσότερο κάθε μέρα που περνάει. Αλλά τέλος πάντων, αυτό ο γέγονε. Ναι, από εδώ και στο το μνημόνιο 2 είναι γεγονός. Εγώ θεώρησα ότι ήταν καταστροφικό. Τώρα πρέπει να το αποδεχτούμε. Όχι να το αποδεχτούμε, αλλά να σχεδιάσουμε το μέλλον. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι θα υπάρχουν υστερήσεις κάθε μήνα που θα έρχεται για τον επόμενο χρόνο. Μετά από ένα χρόνο, κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει. Η ελληνική κυβέρνηση, όποια και να είναι αυτή η κυβέρνηση, θα πρέπει να είναι έτοιμη να αντισταθεί στις όλο και αυξανόμενες πιέσεις από την Ευρώπη για όλο και μεγαλύτερες μειώσεις στις δημόσιες δαπάνες και στον ιδιωτικό τομέα. Κάτι το οποίο θα μας βάλει ακόμα πιο βαθιά στη μαύρη τρύπα. Βλέπουμε ότι η Ισπανία ήδη έχει αρχίσει να αντιστέκεται σε αυτές τις πιέσεις. Πρέπει να συντονιστούμε και εμείς σε αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, θα μου πείτε, για να αντιστέκεσαι, για να διαπραγματεύεσαι, πρέπει να έχεις και τη δυνατότητα να πεις όχι. Γιατί αν σου πει ότι δεν θα σου δώσω την επόμενη δόση, αν αντισταθείς, τότε εσύ πρέπει να είσαι διατεθειμένος να πεις μη μου τη δώσεις. Και να κάνεις τι. Οπότε το ερώτημα είναι: θα κάνεις τι? Γιατί όπως είπε σωστά ο κ. Σαχινίδης προηγουμένως, έχουμε ακόμα πρωτογενή ελλείμματα. Αυτά πρέπει να τα εξαφανίσουμε αύριο. Δεν είναι μεγάλα αυτά τα πρωτογενή ελλείμματα, εάν δεν συνυπολογίσουμε τις αποπληρωμές στους δανειστές μας, Ναι, αλλά δεν μπορούμε να τα καλύψουμε. Ακόμη και αν βγάλουμε έξω τα τοκοχρεωλήσια και λοιπά. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε πολύ πιο εύκολα να το κάνουμε αυτό από ό,τι νομίζουμε. Δηλαδή, με ποιο τρόπο? Θα σας δώσω δύο παραδείγματα. Ο πρώτος τρόπος είναι ότι χρειάζεται μία συμπίεση του μισθολογίου από τα πάνω προς τα κάτω για πρώτη φορά, κάτι που δεν έχουμε προσπαθήσει ποτέ. Σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα? Μόνο στο δημόσιο τομέα, γιατί μιλάμε για το δημόσιο έλλειμμα αυτή τη στιγμή, δεν μιλάμε για το ιδιωτικό έλλειμμα. Παίρνεις τον πρώτο μισθό, τον κατεβάζεις στο επίπεδο του δεύτερου. Παίρνεις αυτούς τους δύο στο επίπεδο του τρίτου. Έως ότου εξοικονομήσεις κάποια χρήματα. Δεν είναι πολλά αυτά που χρειάζεται να εξοικονομηθούν για να καλύπτει το δημόσιο τα έξοδα του. Και το δεύτερο που χρειάζεται είναι το ελληνικό δημόσιο να κάνει ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο με τους φορολογούμενους. Ξέρετε, λένε ότι οι Έλληνες δεν πληρώνουν φόρους. Πηγαίνετε στις εφορίες, θα δείτε ουρές ανθρώπων που πληρώνουν απίστευτα ποσά σε σχέση με αυτά που έχουν και σε σχέση με το παρελθόν. Τι είδους συμβόλαιο λοιπόν είναι αυτό? Ένα πολύ απλό συμβόλαιο. Αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι, όχι όλοι, αλλά πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους, εμένα με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε: τι να κάνω τις καταθέσεις μου, δεν εμπιστεύομαι τις τράπεζες, πού να τις βάλω? Το ελληνικό δημόσιο κάλλιστα μπορεί να προσφέρει φοροομόλογα στους φορολογούμενους. Δηλαδή να τους πει: δάνεισε μου 1.000 ευρώ σήμερα, παράδειγμα. Θα σου δώσω ένα φοροομόλογο, το οποίο θα το εξαργυρώσεις την επόμενη χρονιά, στη διάρκεια, όταν θα καταθέτεις τη φορολογική σου δήλωση και θα εξασφαλίσεις 15-20% έκπτωση από το φόρο που θα πληρώσεις του χρόνου. Υπάρχουν χώρες που εφαρμόζουν αυτό το φοροομόλογο? Πολλές. Παγκοσμίως. Δεν είναι δική μου εφεύρεση, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει το ελληνικό κράτος, έτσι ώστε και να βοηθήσει τους αποταμιευτές
να έχουν μια καλή έκπτωση. Να μην χρειάζεται να βγάζουν τα χρήματά τους στο εξωτερικό και να τα κρύβουν στις καταψύξεις τους. Και να έχουν μια απόδοση, γιατί απόδοση είναι. Αν μειωθεί ο φόρος που θα τον πληρώσει έτσι και αλλιώς του χρόνου κατά 10, 15, 20%, αυτό είναι ένα απίστευτο επιτόκιο που δεν θα το εξασφαλίσει καμία τράπεζα. Ναι. Αυτό θα μάζευε αρκετά χρήματα σε συνδυασμό με την από πάνω προς τα κάτω μείωση του μισθολογίου, του δημοσίου και μόνο, για να μπορέσουμε ως κράτος να αναπαραγόμαστε για τους επόμενους μήνες και να αντιστεκόμαστε στις πιέσεις για όλο και μεγαλύτερες μειώσεις δαπανών και μισθών των χαμηλόμισθων, οι οποίες αυτές, αν τις εφαρμόσουμε υπό την πίεση της Τρόικα, απλώς η μαύρη τρύπα της Ελλάδας θα γίνει ακόμα πιο μαύρη και πιο βαθιά. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διάλειμμα για διαφημίσεις τώρα, κύριε Βαρουφάκη, αλλά αν θέλετε μείνετε κοντά μας για να δούμε την προοπτική της ανάπτυξης στην περίφημη, που είναι και το μεγάλο ζητούμενο. Πώς μπορούμε να το δούμε και με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει αυτό και από πότε μπορούμε να ελπίσουμε σε ανάπτυξη, διότι όλοι την πιπιλάνε αυτή τη λετσούλα, αλλά κανείς δεν μας λέει πώς θα γίνει. Πάμε σε διαφημίσεις και ερχόμαστε. Με τον κύριο Βαρουφάκη, λοιπόν, είμαστε εδώ στο στούντιο. Έχουμε ξεκινήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα και πριν από τις διαφημίσεις. Και μείνατε κοντά μας, κύριε Βαρουφάκη, για να μας πείτε η επιλογή που έχουμε μέσα σε αυτό το πλαίσιο του ενός χρόνου να τα καταφέρουμε. Μας μιλήσατε για φοροομόλογο που θα μπορέσει να δώσει μια ανάσα στο δημόσιο και να αντιμετωπίσουμε τα πρωτογενή ελλείμματα για τον πρώτο χρόνο, τον κρίσιμο χρόνο. Και μακροπρόθεσμα. Βρισκόμαστε τώρα σε μια έκτακτη περίπτωση, σε ένα πόλεμο. Αυτό το λέει και η κυβέρνηση, οπότε εκεί μπορούμε να συμφωνήσουμε. Οπότε το να κάνουμε στη διάρκεια του πολέμου, στη χειρότερη στιγμή του πολέμου, προβλέψεις για το πώς θα ανακάψουμε εν καιρό ειρήνης, είναι λίγο τραβηγμένο αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή πρέπει να δούμε πώς θα επιβιώσουμε ως χώρα. Κινδυνεύουμε να εκπέσουμε τις ιστορίες. Πρέπει να σας πω ότι οι τηλεθεατές μας ρωτούν και μέσα από το Twitter και από το SMS αν βλέπετε μέλλον ευρωπαϊκό για τη χώρα μας. Αν μας βλέπετε μέσα στην Ευρώπη δηλαδή. Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι η κρίση είναι ευρωπαϊκή. Διαφωνούσα πάντα και με συναδέλφους μου και σχολιαστές εντός της Ελλάδας και εκτός ότι η κρίση είναι ελληνική. Αν έχω δίκιο και η κρίση είναι όντως ευρωπαϊκή και η λύση πρέπει να είναι ευρωπαϊκή. Και δεν μπορώ να φανταστώ την Ελλάδα εκτός ευρωπαϊκού γίγνεσθε. Θα ήταν μια αλόκοτη πορεία, επιλογή για τη χώρα. Ο κόσμος μικραίνει και ταυτόχρονα κατακαιρματίζεται. Και είναι πολύ επικίνδυνο σε μια τέτοια διαδικασία, μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα, να βρεθεί εκτός ευρωπαϊκού γίγνεσθε όταν έχεις μια παγκόσμια κρίση ταυτόχρονα. Αλλά για μένα αυτό που έχει σημασία τώρα είναι πρώτον, όπως είπαμε, να οχυρωθούμε, να ταμπουρωθούμε και να αντισταθούμε στις πιέσεις για πιο βαθιά κρίση μέσα από βαθύτερη λιτότητα. Και πώς να παράλληλα όμως πρέπει να κάνουμε διαφορετικές αλλαγές. Παράλληλα πρέπει, όποια και να είναι η κυβέρνηση, ακόμα και όλοι μας εμείς και στον ιδιωτικό τομέα και στους κοινωνικούς ιστούς που υπάρχουν ακόμα και διατηρούνται στην Ελλάδα, πρέπει να σκεφτούμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε βασικά πράγματα τα οποία τραβάνε τη χώρα πίσω. Για παράδειγμα, η γραφειοκρατία. Δεν ασχολείται η κυβέρνηση με τη γραφειοκρατία. Είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οι επιχειρήσεις ασφικτίζουν στην Ελλάδα. Θα έπρεπε να περάσουμε ένα νόμο, να σας πω ένα παράδειγμα. Να περάσει ένα νόμο, ο οποίος να δώσει περιθώριο 6 μηνών μέχρι να ενεργοποιηθεί, να απαγορεύεται στο δημόσιο, να ζητάει από τους πολίτες του ή τις επιχειρήσεις, τους πολίτες του, πληροφορίες που έχει το δημόσιο. Πολύ απλά. Με ρήτρες απόλυσης των δημοσίων υπαλλήλων που ζητάνε πληροφορίες που έχει το δημόσιο. Γιατί να σου ζητάνε από την εφορία να τους πας χαρτιά από το ΙΚΑ και από το ΙΚΑ χαρτιά από την εφορία. Αυτά τα πράγματα πρέπει να σταματήσουν. Ένα δεύτερο που πρέπει να γίνει είναι να δημιουργηθεί στο μοντέλο ΚΕΠ μια παράλληλη εφορία. Δηλαδή να αρχίσει να στείνεται ένα νέο σύστημα εφορίας, αρχικά σκελετός, το οποίο σιγά σιγά να υποκαθιστήσει τις εφορίες που έχουμε. Γιατί οι εφορίες που έχουμε δεν πρόκειται να αναμορφωθούν και να μεταρρυθμιστούν. Μόνο να αντικατασταθούν μπορούν. Και όλες αυτές οι χωνεύσεις που έχουν ανακοινωθεί θα μείνουν κάτι λιγότερο από το μισό. Δεν είναι θέμα αυτό. Το θέμα είναι ότι, κοιτάξτε, θυμάστε με το ΚΕΠ, γιατί δούλεψε το ΚΕΠ. Γιατί δεν προσπάθησαν να αναμορφώσουν και να μεταρρυθμίσουν τα ληξιαρχεία και τους δήμους. Φτιάξαν ένα παράλληλο σύστημα με νέους ανθρώπους,
το οποίο λειτουργήσε με εντελώς διαφορετική λογική που οι προηγούμενοι δεν θα μπορούσαν να την ακολουθήσουν. Κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει και σε εφορίες. Και το επόμενο πρέπει να αφορά μία προσπάθεια διασύνδεσης των ελληνικών αναπτυξιακών προσπαθειών που δεν υπάρχουν, που θα πρέπει να υπάρξουν, με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Νομίζω ότι η Ευρώπη έχει αυτό το θεσμό, ένα γίγαντα, πολύ μεγαλύτερο από τη Διεθνή Τράπεζα, που αυτή τη στιγμή δεν αξιοποιείται όπως θα έπρεπε. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων θα πρέπει να είναι η πηγή οποιασδήποτε αναπτυξιακής όθησης σε αυτή τη χώρα και γενικότερα στην Ευρωζώνη. Κύριε Βαρουφάκη, ανάπτυξη πότε βλέπετε να έρχεται στον τόπο? Αν το 1941, στη διάρκεια των χειρότερων ημερών του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, θέτατε ερώτημα σε κάποιον που ζούσε εκείνη την εποχή και υπέφερε, είτε στο Λονδίνο που βομβαρδιζόταν, είτε στην Αθήνα που χειμαινόταν τότε, χυμαζόταν, πότε θα έρθει η ειρήνη, η απάντηση είναι ελπίζουμε σύντομα. Αλλά δεν τη βλέπουμε ακόμα. Άρα ο χαιρετισμός μας πρέπει να είναι το καληνύχτα και καλή τύχη της Βασίλισσας στο Λονδίνο που θα βομβαρδιζόταν. Και όχι μόνο καλή τύχη, πρέπει να δουλέψουμε για την τύχη μας. Αλλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι για την αντίσταση που θα είναι απαραίτητη για να μείνει η Ελλάδα στο ευρώ και ο μόνος τρόπος για να μείνει στο ευρώ είναι να αντισταθούμε στις πιέσεις που θα έρθουν στους επόμενους μήνες για όλο και μεγαλύτερη δημοσιονομική συρρίκνωση. Μάλιστα. Πού θα σας βρει η επόμενη μέρα? Ετοιμάστε να φύγετε, κύριε Βαρουφάκη? Την επόμενη εβδομάδα θα πάω στο Σιάτλ για ένα ερευνητικό πρόγραμμα και στη Νέα Υόρκη. Ήρθε η εποχή και για μένα να αποκοπώ και λίγο από την καθημερινή επαφή με εσάς, όχι προσωπικά, αλλά με τα μέσα δημοσιογράφους, λέτε. Δεν είναι του στυλ μου. Εντελώς τυχαία ενεπλάκην στο δημόσιο διάλογο και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι οι καλύτερες υπηρεσίες που έχω να προσφέρω είναι από άλλο πόστο. Μάλιστα. Έχουμε φορέσει, λέτε, παραμορφωτικούς φακούς. Και ο Έλληνας πολίτης, όχι μόνο οι κυβερνώντες. Μας έχουν φορέσει, έχουμε δεχτεί να φορέσουμε παραμορφωτικούς φακούς, χάνουμε καμιά φορά την πραγματικότητα μπροστά από τα μάτια μας? Κοιτάξτε, η κρίση αυτό κάνει. Δηλαδή, αν σκεφτείτε μετά το 29 τι συνέβη, το πρώτο πράγμα που συνέβη μετά το 29, μετά την καθίζηση εκείνη, είναι έσπασε το κοινό νόμισμα της εποχής που ήταν ο χρυσός κανόνας. Και το δεύτερο είναι η παραμορφωτική φακή. Όλοι άρχισαν να βλέπουν όλους τους άλλους ως εχθρούς. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εύχομαι καλή σταδιοδρομία σε αυτή την παρένθεση που ανήβετε στο εξωτερικό και τον αριθμό του Skype σας, τη διεύθυνσή σας στο Skype, για να τα λέμε μέσω Skype. Για να είστε καλά.